Γεια σας. Αυτό θα είναι το δεύτερο κατά σειρά βίντεο που θα έχει σαν θέμα τον αγώνα που κάνω με τα καρκινώματα. Τα δέντρα που βλέπετε εδώ είναι δικά μας και κάποια από αυτά έχουν μολυνθεί και εξεραίνονται σιγά σιγά τα κλαδιά τους. Έχει πολύ υγρασία αυτή η περιοχή, αλλά έχουν και την ατυχία να γειτονεύουν με ένα κτήμα του οποίου τα δέντρα είναι εντελώς παρατημένα για δεκαετίες και όπως μπορείτε να δείτε βρίσκονται σε άθλια κατάσταση. Νομίζω ότι ό,τι αρρώστια υπάρχει την έχουν πάνω τους. Δεν γίνεται με τέτοια γειτονιά να κάνουν σωστά δέντρα. Έτσι αποφάσισα να ζητήσω αυτό το κτήμα από τον ιδιοκτήτη για να το επαναφέρω μαζί με το δικό μας. Εύκολα μου το έδωσε ο άνθρωπος και τον ευχαριστώ πολύ. Γιατί όσο και να προσέξω το δικό μου, αν τα διπλανά παραμένουν έτσι, θα ξαναπροσβάλλεται. Τον Φεβρουάριο του 2022 λοιπόν ξεκίνησα τον αγώνα μου. Ήρθα και έκοψα στη ρίζα καμιά δεκαριά δέντρα που δεν σώζονται με τίποτα. Μάλιστα τότε σκεφτόμουν να φυτέψω ενδιάμεσα νέα δέντρα μιας άλλης ποικιλίας. Αλλά με απέτρεψε ένας γεωπόνος λέγοντάς μου ότι θα μολυνθούν και αυτά, γιατί το κτήμα είναι γεμάτο καρκινώματα. Εγώ όμως αποφάσισα να το παλέψω με υπομονή κάθε χρόνο. Το σχέδιό μου είναι να τα κόψω, να ψεκάζω συνέχεια με χαλκό και όταν βγάλουν άγρια λέμαργα που δεν θα έχουν καρκινώματα, θα τα μπολιάσω με μια νέα ποικιλία που να έχει κάποια αντίσταση στην προσβολή. Έτσι έκοψα και έκαψα επί τόπου όλα τα ξερά δέντρα. Μετά κλάδεψα και όλα τα άλλα δέντρα που είναι σε καλύτερη βέβαια κατάσταση, αφαιρώντας τα ξερά κλαδιά και καίγοντάς τα για να μην μένει βακτήριο στο έδαφος. Αμέσως μετά τα ψέκασα με βορδιγάλιο πολτό και αργότερα τα ξαναψέκασα με ένα πιο ελαφρύ χαλκό. Το 2023 τα νέα άγρια που έβγαιναν είχαν και αυτά καρκινώματα και ήταν πολύ αποκαρδιωτικό. Συνέχισα όμως. Τα έκοψα ξανά και ψέκασα πάλι με βορδιγάλιο το χειμώνα και ιοντικό χαλκό αργότερα. Τα δικά μου δέντρα συνέχισα με υπομονή να τα καθαρίζω και αυτά και να τα ψεκάζω. Δεν είναι καθόλου εύκολος αγώνας. Θέλει κουράγιο και αγάπη για το δέντρο για να μην τα παρατήσεις. Το 2024 συνέχισα με υπομονή να κάνω τα ίδια πράγματα και επιτέλους εμφανίστηκαν τα πρώτα άγρια χωρίς καρκινώματα. Έτσι φτάσαμε στο σήμερα. Ήρθε η ώρα που θα εμβολιάσω τα άγρια που έχουν πετάξει. Είχα την τύχη κάνα δυο από αυτά να έχουν πετάξει και ένα ήμερο κλαδάκι. Οπότε αυτό θα το κρατήσω και θα το διαμορφώσω ώστε να γίνει ένα νέο δέντρο της ίδιας ποικιλίας. Ήρθε λοιπόν 4 Απριλίου του 2025 να κάνω την προεργασία για να είναι όλα έτοιμα την ώρα του εμβολιασμού. Αφού έκοψα τα χόρτα για να μπορώ να δουλεύω άνετα, κλάδεψα κάθε συστοιχεία από αγριλίδια αφήνοντας τα πιο χοντρά κλαδιά για να τα εμβολιάσω αργότερα. Όμως κράτησα λίγα παραπάνω από όσα χρειάζονται για ασφάλεια, μην τυχόν και κάποιοι αρρωστήσουν αργότερα. Γιατί έχεις αυτό το πρόβλημα όταν αγωνίζεσαι με τα καρκινώματα. Κλαδεύεις και αφήνεις μια ωραία ποδιά και την άλλη χρονιά έρχεσαι και την βρίσκεις ξερή. Όταν τελείωσα με αυτό, πέρασα με επιμέλεια όλες τις τομές που είχα κάνει με βορδιγάλιο πολτό. Κοιτάξτε τώρα πόσο όμορφα είναι, έτσι δεν είναι? Για εμένα μου φαίνονται έτσι. Πρέπει όμως να περιποιηθώ και τα άλλα δέντρα για άλλη μια χρονιά ακόμη. Όπως ξέρετε, όσοι με παρακολουθείτε, είμαι του σταδιακού κλαδέματος. Πόσο μάλλον εδώ που τα δέντρα είναι προσβεβλημένα. Θα προσπαθήσω να πω τη διαδικασία που εγώ ακολουθώ χωρίς να το παίζω ειδικός. Έτσι κι αλλιώς το κλάδεμα, κάθε ένας μας έχει κι άλλη άποψη. Πάντα ξεκινάω από τη βάση, αφαιρώ τα αγριλίδια που έχει γύρω στον κορμό. Συνήθως έχουμε πάνω από ένα κορμό. Αν δεν είναι χρόνια παρατημένα, θα είναι πολύ περισσότερο. Κάποιοι, αν το βασικό δέντρο είναι γερό, τα κόβουν όλα και αφήνουν μόνο αυτό. Εγώ το πάω σταδιακά. Αν το δέντρο είναι σε άσχημη κατάσταση, μπορούμε να αφήσουμε για αντικαταστάτη ένα νέο κλαδί στη βάση του. Στη συνέχεια, εγώ ειδικά σε αυτά τα κτήματα που είναι άρρωστα, ακολουθώ την εξής τακτική. Πρώτα-πρώτα κόβω ό,τι ξερό και άρρωστο υπάρχει στο δέντρο. Μετά αραιώνω εσωτερικά την ελιά, ώστε όταν την κοιτάς από μακριά, ας πούμε, να βλέπεις αν κάποιος είναι από πίσω. Έτσι θα περνάει αέρας ελεύθερα μέσα από τα κλαδιά, που είναι το πρώτο ζητούμενο. Το άλλο ζητούμενο είναι να βλέπει ο ήλιος όσο το δυνατόν πιο πολύ φιλοσιά. Κάποιοι αδειάζουν όλο το εσωτερικό της ελιάς γι' αυτό το λόγο. Εγώ όμως δεν ανοίγω εντελώς το κέντρο του δέντρου, ειδικά αν τα δέντρα είναι νέα. Γιατί υπάρχει περίπτωση σε ένα απότομο καύσωνα να πάθουν εγκάβματα τα κλαδιά. Αφήνω να σκιάζεται λίγο λοιπόν. Αν τα κλαδιά απομακρύνονται από τον κορμό πολύ, τα κόβω στην άκρη για να μαζευτούν κοντά. Γενικά θα έλεγα ότι θέλω λίγα κουτσούρα και πολλά κλαδάκια με φύλλα. Επίσης κόβω ένα κλαδί αν πέφτει πάνω σε κάποιο άλλο και τρίβεται. Αν πέφτουν χαμηλά κλαδιά, τα κόβω για να σηκωθεί λίγο το δέντρο για να μπορώ να μπαίνω από κάτω εύκολα. Όταν συναντάμε κάποια κλαδιά που είναι πολύ ζωντανά και έφυγαν ίσια πάνω, λέμαργα δηλαδή, αυτά τα κόβουμε στη βάση, γιατί παίρνουν πολλή ενέργεια από το δέντρο. Τώρα, ανάλογα με το κλάδεμα που είχαμε κάνει την προηγούμενη χρονιά, έχουμε λίγα ή πολλά λέμαργα που πρέπει να διαχειριστούμε. Αυτά που είναι χαμηλά ή στο εσωτερικό της ελιάς τα κόβουμε στη ρίζα. Αυτά που είναι πάνω στα κλαδιά θέλει προσοχή να κρατήσουμε κάποια για να γίνουν η επόμενη αντικαταστάτηση της ποδιάς
και τα υπόλοιπα να τα κόψουμε. Αυτά που θα κρατήσουμε για ποδιές τα ψαλιδίζουμε στην άκρη για να γύρουν προς τα κάτω και να μην φύγουν ψηλά. Για τις ποδιές τώρα κάνω και κάτι άλλο εγώ. Κάποια μεγάλα λέμαργα που είναι σε θέση που χρειάζομαι ποδιά, τα λιγάω προς τα κάτω και τα δένω εκεί με ένα σκοινί, ώστε να μείνουν σε αυτή τη θέση. Τους ψαλιδίζω δε και την άκρη λίγο. Αυτό το δοκίμασα πέρσι και είχε καλά αποτελέσματα, οπότε είπα γιατί όχι. Έτσι για ώρες σήμερα έδινα κλαδιά προς τα κάτω. Τώρα θα σας πω σε ποια περίπτωση δεν κόβω στη ρίζα κάποια λέμαργα που δεν τα χρειάζομαι κανονικά. Ας πούμε ότι διαμορφώνοντας ένα μεγάλο δέντρο, έχω κόψει ένα χοντρό κλαδί σε μια διχάλα. Εκεί θα σταματήσουν οι χυμοί να ανεβαίνουν προς την τομή. Έτσι αυτή δεν θα επουλωθεί και θα ξεραθεί η φλούδα. Αυτό μακροπρόθεσμα σε πάνω από 10 χρόνια, ας πούμε, θα έχει σαν αποτέλεσμα να ξεραθεί η εξωτερική πλευρά του κλαδιού που είναι κάτω από την τομή. Ο λόγος είναι ότι δεν θα ανεβαίνουν χυμοί και έτσι θα νεκρωθεί το ξύλο. Θα συναντήσουμε πολλές τέτοιες καταστάσεις αν ψάξουμε δέντρα που έχουν κλαδευτεί έτσι πριν πάρα πολλά χρόνια. Γι' αυτό κάποιοι λένε μην τα κόβετε εκεί γιατί γίνεται καταστροφή στο δέντρο. Αν έχεις ένα δέντρο σαν πλάτανο, πώς θα το κατεβάσεις? Θα ανεβαίνεις 3 πατώματα να τεινάζεις? Εγώ αυτό προσπαθώ να το καθυστερήσω και τι κάνω? Μόλις κόψω το κλαδί και βγουν λέμαργα γύρω-γύρω αμέσως, δεν τρέχω να τα ξεριζώσω, παρόλο που δεν τα χρειάζομαι. Τα κρατάω να τραβάνε χυμούς ώστε να δώσω χρόνο στο δέντρο να επουλώσει την τομή. Κοιτάξτε αυτό, ξεκίνησε και επούλωσε ένα μέρος μέχρι που τα έκοψαν όλα. Βέβαια δεν τα αφήνω να πάνε στο Θεό, τα ψαλιδίζω, ίσα να υπάρχουν και να ζητάνε φαΐ από τη μαμά. Βέβαια πάντα φροντίζω τις τομές με χαλκό και πάστα εμβολιασμού. Κοιτάξτε τομές που έχουν γίνει πριν χρόνια και έχουν πάνω πάστα εμβολιασμού. Και κοιτάξτε και κάποιες που δεν έχει μπει πάστα. Νομίζω ότι είναι εμφανής η διαφορά. Ελπίζω βλέποντας πώς είναι αυτές οι ελιές πριν και μετά την επέμβαση που έκανα, να βλέπετε την δική μου φιλοσοφία στο κλάδεμα. Ξέρω τις διαφωνίες. Άλλωστε παρακολουθώ όλα τα σχόλια που γίνονται σε κάθε ανάρτηση στο διαδίκτυο και έχει πολύ πλάκα. Εγώ δεν κάνω κριτικές, γιατί είμαι λίγος μπροστά σε έναν άνθρωπο που κλαδεύει χιλιάδες δέντρα κάθε χρόνο για να πω άποψη. Μόνο καταγράφω ό,τι μου κάνει εντύπωση και παρακολουθώ την εξέλιξη για να μαθαίνω. Ο κάθε ένας έχει το δικό του σωστό τρόπο. Όμως, ό,τι και να κάνουμε εμείς, να ξέρετε ότι η ελιά θα βρει τον τρόπο της γιατί είναι το πιο ευλογημένο δέντρο. Αυτές εδώ οι 3 ελιές ήταν το τελευταίο μου κλάδεμα για φέτος. Εδώ μάλιστα έφυγα χωρίς να κάψω τα κλαδιά, γιατί όταν πήγα να καθαρίσω τα χόρτα εκεί που θα άναβα φωτιά, διαπίστωσα ότι ενώ έχει ψηλά πράσινα χόρτα παντού, στον πάτο έχει ξερό άχυρο 5 εκατοστά. Οπότε κάλιο γαϊδουρόδινε παρά γαϊδουρογύρευε που λένε. Να μην ξεχάσω και την άλλη καινοτομία που έκανα εδώ. Έκοψα και έστρωσα γύρω από τους κορμούς τα κλαδάκια με τα φύλλα που είχα κατεβάσει, ώστε να κρατάνε σκιά το καλοκαίρι και να γίνουν και λίπασμα για τα δέντρα. Βέβαια, όταν θα έρθω να μαζέψω τις ελιές το χειμώνα, πριν θα πρέπει να μαζέψουμε μια τσουγκράνα αυτά και να τα κάψω. Τώρα, αν θα με βρίζω τότε δεν ξέρω, θα σας το πω. Τελειώνοντας λοιπόν τα κλαδέματα από τέλος Φεβρουαρίου μέχρι 12 Απριλίου, ήρθα σήμερα 13 Απριλίου να εμβολιάσω τα άγρια κλαδιά που ετοίμαζα πριν. Αποφάσισα να βάλω σε κάθε δέντρο σε 3 κλαδιά εμβόλια. Κανονικά σε αυτό το πάχος κάνουμε ενοφθαλμισμό, με μάτι δηλαδή. Εγώ όμως έβαλα ένα μάτι και ένα καλέμι στην κορυφή στο καθένα. Δεν έχω τίποτα να χάσω, έτσι κι αλλιώς θα φάω όλη τη μέρα εδώ. Μπόλιασα και 2 με σκιστό, αν και δεν μου αρέσει στην ελιά. Δεν έχει την ίδια επιτυχία με τα άλλα 2. Τώρα η ποικιλία που έβαλα δεν είναι αμφίσεις που είναι τα υπόλοιπα. Έβαλα μια ημιάγρια που είναι ανθεκτική και βγάζει πολύ καλής ποιότητας λάδι. Εδώ την λέμε κοθρέικη, αλλά ίσως δεν είναι αυτή η ονομασία της. Κάποια στιγμή θα ανεβάσω την διαδικασία του μπολιάσματος. Έχω πολλά κτήματα για μπόλιασμα, αλλά αυτή η δουλειά είναι εύκολη. Μέχρι τώρα πάντως την έβγαλα καθαρή με τη μέση μου. Μετά στα χόρτα θα δούμε τι θα γίνει, γιατί το χλωοκοπτικό είναι πρόβλημα άμα έχεις μέση. Επόμενη δουλειά στις ελιές είναι σε λίγες μέρες όταν θα κροκιάσουν. Τότε θα κάνω ψεκάσματα, οπότε θα τα ξαναπούμε. Μέχρι τότε, αν μπορέσω, θα αναβάσω μερικά μπολιάσματα. Να είστε όλοι καλά, γιατί μόνο αυτό έχει σημασία. Γεια και χαρά σας.